τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο Αντιπρόεδρος της Εθνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου και καθηγητής στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, κ. Δημήτρης Χριστόπουλος, με πολύ δραστήρια παρουσία στη δημόσια σφαίρα και όχι μόνο. Μας ακούτε, κύριε Χριστόπουλε? Ναι, σας ακούω. Καλημέρα σας. Γεια σας, καλημέρα σας. Πείτε μας πρώτα απ' όλα, αν θέλετε, με αφορμή κάποια πράγματα που συζητούσαμε πριν. Είχε γίνει και μια εκδήλωση στο περιοδικό Αμφόλο, είχατε γράψει και ένα κείμενο. Νομίζετε ότι αυτό το όνειδο, ας πούμε, της κοινωνίας αυτή, η παράξενη συμμορία, όχι παράξενη καθόλου, πολύ επιθετική που μας απασχολεί, μπορεί να γίνει μια αφορμή για την επαναδημιουργία στην ουσία ενός κονσένσους δημοκρατικού μεταξύ πολλών ανθρώπων που λόγω της κρίσης έχουν έρθει απέναντι? Είναι ζητούμενο αυτό. Είναι μεγάλη υπόθεση. Δηλαδή, μ' αρέσει πώς το βάλετε. Νομίζω ότι αν κάτι πρέπει να μάθουμε από αυτή την ιστορία, είναι να λειτουργήσουμε στην κατεύθυνση της επαναθεμελίωσης αυτού που μας, ενός ελάχιστου κοινού παρονομαστή της συμβίωσής μας. Και αυτός είναι ότι, εντάξει, μπορούμε να διαφωνούμε συντεταγμένα, αλλά δεν μπορούμε να έχουμε τάγματα εφόδου εναντίον εκείνων που δεν μας αρέσουν. Λοιπόν, αν μπορεί να γίνει αυτό, η απάντηση είναι ότι είναι τόσο ισχυρό ότι πρέπει να γίνει, που οι επιμέρους επιφυλάξεις που ένθεν και ένθεν μπορεί να εκφραστούν ως προς τις πραγματικές δυνατότητες που υπάρχουν και τις φυσικά ισχυρές δυσκολίες που τίθεται, πρέπει να καμφθούν. Άρα το ζητούμενο σήμερα είναι ένα μέτωπο εναντίον του ναζισμού. Ένα μέτωπο το οποίο δεν πρέπει να ασχοληθεί μόνο με τα επιμέρους, πώς το λένε, ρατσισμός, μετανάστευση και πάει λέγοντας. Πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι εδώ πέρα έχουμε πρόβλημα. Είχαμε ανέκαθεν πρόβλημα και απλώς αυτό το πρόβλημα το καμουφλάραμε ή το κάναμε ένα έτσι καλό μακιγιάζ, ας πούμε. Οι συνθήκες της κρίσης και ο αποπροσανατολισμός που έχει δημιουργήσει αυτός ο κοινωνικός κατακαιρματισμός που έχει επέλθει στην Ελλάδα την τελευταία διετία είναι ο βασικός λόγος για την αναγέννηση του ναζισμού στην Ελλάδα. Αλλά αυτό είναι μια κοινωνική συνθήκη. Η κοινωνία δεν είναι σαν τη φύση. Στην κοινωνία ο ανθρώπινος παράγοντας εφησέρχεται και αλλάζει τη ροή της ιστορίας. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε όλα και να πούμε η κρίση γεννάει ναζισμό. Τότε την πατήσαμε. Ναι, και με τέτοια ένταση όντως κάτι κρυβότανε. Ναι, κάτι δεν βλέπαμε σε ένα καθρέφτη, κάπως είχε θολώσει όλη η επιφανειακή ευημερία, κάποια εικόνα που πάντα υπήρχε ενδεχομένως. Ένα τέτοιο μέτωπο μπορεί να υπάρχει και να διαχωρίζει τη βία σε καλή και κακή, ή πρέπει να καταγγελθεί η βία σε ένα συνολικό επίπεδο? Εμένα μου φαίνεται ότι η καταδίκη της βίας καταρχήν είναι αυτονόητη. Το δεύτερο είναι ότι η βία δεν είναι μόνο το ξύλο, οι προπυλακισμοί, οι βαριές σωματικές βλάβες και οι δολοφονίες. Η βία υπάρχει σε ένα μείζον τμήμα των κοινωνικών σχέσεων μεταξύ ανθρώπων και συλλογικοτήτων που βασίζονται στην ανισότητα. Βία είναι όταν πολλά πράγματα μας συμβαίνουν παρά τη θέλησή μας και δεν έχουμε τις δυνατότητες να τα αλλάξουν. Βία δεν είναι μόνο όταν μιλάω να με δείρουν, βία είναι να με αφήσουν να μιλήσω. Άρα δεν πρέπει να κοιτάμε μόνο το τελευταίο στιγμιότυπο της βίας, που είναι δηλαδή το χέρι που σηκώνεται πάνω σε κάποιο κεφάλι. Το τρίτο πολύ κρίσιμο που θέτεται είναι αν μπορούμε να κάνουμε διαβαθμίσεις ουσιαστικά, ταξινομήσεις στη βία. Και η άποψη που έχω είναι ότι όχι απλώς μπορούμε, πρέπει να καταλάβουμε ότι ένας συγκεκριμένος πολιτικός χώρος όπως αυτός του ναζισμού δεν στρέφεται περιστασιακά στη βία ή τυχαία. Η βία είναι το αναγκαίο ηθικό παρακολούθημα του ναζισμού, ιστορικά και αξιακά. Δεν μπορεί δηλαδή ο ναζισμός χωρίς βία. Δεν θα είναι ναζισμός. Με καταλάβατε? Αν δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι δεν κάναν αυτά που κάνουν, δεν θα είχαν τίποτα. Το μήνυμά τους είναι η πράξη τους. Ο λόγος τους κατά τα λοιπά είναι γεμάτο στερεότυπα, κοινοτοπίες, σε εισαγωγικά αλήθειες του μικρομεσαίου φτωχού απελπισμένου και πάει λέγοντας. Το μήνυμά τους είναι ότι εμείς κάνουμε, δρούμε. Λοιπόν, παίρνουμε τον νόμο στα χέρια μας που λένε. Άρα εδώ έχουμε έναν υπαρξιακό χαρακτήρα της βίας σε αυτό το πολιτικό χώρο. Σε άλλους πολιτικούς χώρους υπάρχει βία. Δηλαδή θέλω να σας πω ότι η 17 Νοέμβρη ήταν μια οργάνωση που ασκούσε βία, τρομοκρατία, συστηματικά. Δεν μπορεί να μην το καταδικάσεις αυτό.
Επίσης θέλω να σας πω ότι μέσα και σε άλλους χώρους υπάρχει το στοιχείο της βίας και μέσα στην ακραία αριστερά υπάρχει βία. Υπάρχει βία μέσα στο στοιχείο της κοινωνικής διαμαρτυρίας ούτως ή άλλως, βία ως αντίδραση στην βία του κράτους και πάει λέγοντας. Αν δεν τα διαβαθμίσουμε αυτά, αν δεν τα ταξινομήσουμε και κάτσουμε να δούμε, να κάνουμε μια σοβαρή αξιακή και κοινωνική ιεράρχηση, τότε νομίζω ότι τίποτα. Θα λέμε ιστορία για βία αφηρημένα και θα μιλάμε σαν θεολόγοι σε μια στιγμή που η ιστορία μας θέτει ενώπιον πολύ σκληρών ευθυνών. Και ακριβώς αυτό που λέτε έχει σημασία, ότι η βία είναι καταστατική συνθήκη αυτής της οργάνωσης. Διάφοροι ενδεχομένως αφελείς που πίστευαν ότι μπαίνοντας στη Βουλή Χρυσή Αυγή θα μετατοπιστεί, ας πούμε, σε μια θέση. Και η Γενική Γραμματέας του ΚΚΕ το έχει πει αυτό. Και η Γενική Γραμματέας του ΚΚΕ το είχε πει αυτό. Θα βάλουν κουστούμια μου λοιπόν στην Βουλή. Ναι, και ότι όλο αυτό. Όχι μόνο αφελείς θέλω να πω. Ήταν μια άποψη που κυριαρχούσε μέσα στην αριστερά και όχι μόνο αυτή. Ναι, και ότι αγνοούσαν, ας πούμε, ότι το στοιχείο ταυτότητας που δίνει, συλλογικής ταυτότητας, ακόμα και με τα ίδια ρούχα και με μια πάρα πολύ απλουστευμένη άποψη του κόσμου, δίνει η Χρυσή Αυγή, απαντά σε κάτι. Απαντά, εν πάση περιπτώσει, άτσαλα, σε κάτι που είναι ζητούμενο και σε μια λογική αντισυστημισμού που υπάρχει καλλιεργημένη από παντού. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι αυτό το consensus, ας πούμε, θα το φανταζόμασταν σε κεντρική πολιτική σκηνή, θα το φανταζόμασταν μια παράλληλη συζήτηση, ας πούμε ότι στο μνημόνιο διαφωνούμε όλοι με όλους ή δεν ξέρω και εγώ τι, ή θα το φανταζόμαστε οργανωμένο σε μια νέα εντελώς αφήγηση που θα θέτει αυτό που γράφει ένας φίλος, ο Παναγής Παναγιωτόπουλος, ότι με όλα τα υπόλοιπα μπορούμε δύσκολα έστω να ξεμπερδέψουμε, με τον ολοκληρωτισμό όχι, αν ενσκύψει. Πάντως, λίγος πολύ, εγώ αυτό είχα πει και σε αυτή τη συζήτηση που είπατε και είχε δημοσιευθεί κιόλας μετά, ότι οι δυσκολίες που υπάρχουν είναι πολύ μεγάλες. Διότι όντως, παραδείγματος χάρη, η συζήτηση για το μνημόνιο επέφερε μεγάλες τομές ή ενέτεινε τις ήδη υπαρκτές τομές που υπήρχαν σε επίπεδο μεγεθών και στην κοινωνία, αλλά και σε επίπεδο ιδεολογίας, ας πούμε. Λοιπόν, η ουσία είναι ότι εγώ, αν θέλω πάρα πολύ κάποιος με τον οποίο δεν μοιράζομαι την ίδια αντίληψη για το μνημόνιο, παραδείγματος χάρη, να πιστέψει ότι και να συστρατευτεί μαζί μου ενάντια στο ναζισμό, γιατί ο ναζισμός είναι απειλή όλων μας. Είναι δηλαδή απειλή αυτό που λέγαμε πριν, το ελάχιστο κοινό παρανομαστή της συμβίωσής μας. Ναι, και αυτό είναι μια παγίδα. Συγγνώμη που σας κόβω, μια παγίδα ένθεν κακήθεν, γιατί βλέπω από τη μία μπαίνει με στη συζήτηση, γίνεται μια πορεία, μια αντιδραστική εκδήλωση και αρχίζει ο καπιταλισμός, το μνημόνιο, το ένα το άλλο. Αρχίζουν και μπαίνουν πάρα πολύ σύνθετα πράγματα στην κουβέντα. Και απ' την άλλη υπάρχει λογική, μα αυτοί που είναι σταλινικοί, μα αυτοί που είναι με το τζάβασμα, με το ένα με το άλλο. Φοβάμαι ότι με αυτές τις προκαταλήψεις δεν μπορεί να εστιάσουμε στο ζήτημα το ίδιο, που είναι πολύ συγκεκριμένο, είναι δίπλα μας, είναι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και θεριεύει. Ακριβώς. Άρα, αν λοιπόν δεν μπορούμε να απομονώσουμε αυτό από τα άλλα, δεν μπορούμε να συζητήσουμε για μέτωπο τι να κάνουμε. Δηλαδή, αν εγώ πάω να μιλήσω σε κάποιον και μου πει ότι εσύ είσαι ο τάδε και του πω εγώ εσύ είσαι ο τάδε, δεν τελειώσαμε. Άρα, δηλαδή, ουσιαστικά αφινόμαστε μεμονωμένοι στην απειλή του ναζισμού. Μήπως υπάρχουν πολύ αργά αντανακλαστικά στην κοινωνία μας? Δηλαδή έχουμε μεγαλώσει τόσο έντονα με σκηνές βίας, ας πούμε, ονομάζουμε τόσο εύκολα κάτι ως βίαιο, ως χούντα, ως φασιστικό, που ίσως να υπάρχουν αυτή τη στιγμή πολύ αργά αντανακλαστικά στο να καταλάβουμε τι είδους φασισμό έχουμε από τη Χρυσή Αυγή, τι είδους φασισμός επιβάλλεται. Είναι εξαιρετικό αυτό που λέτε. Προσέξτε, στην Ελλάδα, για λόγους ιστορικούς και για λόγους πολιτικής κουλτούρας και πάλι λέγοντας, όροι όπως φασισμός, χούντα κτλ. Είναι ψωμοτήρι. Δηλαδή, χοντρικά να σας το πω, ένας υπερσυντηρητικός, ας πούμε, θεωρείται παραδοσιακά από την αριστερά εύκολα φασίστας, ενώ η δεξιά εύκολα έλεγε έξω η χούντα του Πασόκ. Συνεχίζεται λεξιλόγια έτσι, όχι πολύ μακρινά μας. Λοιπόν, εδώ όμως έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Και δεν έχουμε να κάνουμε με απλό φασισμό, ούτε ιδεολογία απλώς έτσι αυταρχική ακροδεξιά. Έχουμε να κάνουμε με ναζισμό. Έχουμε να κάνουμε δηλαδή με την ιδεολογία εκείνη που βλέπει αποκλειστικά και μόνο στην φυλή την ενότητα της πολιτικής μας κοινότητας. Και γι' αυτό θεωρεί ότι επιτελεί καθήκον απέναντι στην ανθρωπότητα ο ναζισμός όταν ξεφορτώνει την ανθρωπότητα από αυτούς που θεωρεί υπάνθρωπους.
Έτσι λοιπόν και αυτοί σήμερα έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία να προσπαθήσουν να ξεφορτώσουν την ελληνική πολιτική κοινότητα από αυτούς που θεωρούν υπάνθρωπους, πρωτίστως τους μετανάστες και δευτερευόντως όλους εκείνους που διαφωνούν μαζί τους και πάει λέγοντας. Αυτό δεν είναι απλό χαρακτηριστικό της ακροδεξιάς, να το πούμε έτσι. Γιατί υπάρχουν διάφορες διαβαθμίσεις του ακροδεξιού λόγου, του αυσταχισμού και πάει λέγοντας. Ακόμα και ο κλασικός ο φασισμός, ο μουσολινικός φασισμός, δεν έχει τόσο το στοιχείο, αν θέλετε, του βιολογικού ρατσισμού, όσο το στοιχείο του κρατικού αυταρχισμού. Δηλαδή ότι εκείνο που ενώνει την κοινωνία δεν είναι τόσο υφηλή όσο το κράτος. Λοιπόν, όλα αυτά μας δείχνουν τι? Ότι ό,τι και να λέμε, όπως και να χαρακτηρίσουμε τους πολιτικούς μας εχθρούς, τους πολιτικούς μας αντιπάλους, αυτούς που μας δίνουν στα νεύρα, αυτούς που αντιπαθούμε, αυτούς που μας αρέσει να τους βρίζουμε, πρέπει να καταλάβουμε ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μια υπαρξιακή απειλή. Αν δεν το καταλάβουμε αυτό, τότε μαύρο σφύρι που μας έφαγε. Θα βρεθούμε ο καθένας μόνος του και όλοι αυτοί μαζί απέναντί μας. Ναι. Έτσι τα βλέπω. Πάντως νομίζω ότι η Χρυσή Αυγή θωρακίζεται πίσω από την ας πούμε βία άλλων ομάδων ή την ανομία άλλων ομάδων ή κομμάτων. Δηλαδή οι ίδιοι θα ισχυριστούν ότι και άλλοι χτίζουν καθηγητές στα πανεπιστήμια και άλλα κόμματα απαγορεύουν παραστάσεις, κάνουν καταλήψεις παράνομες, γιατί να μην τα κάνουμε κι εμείς. Δεν έχει γίνει από κόμματα πάντως αυτό. Έχει γίνει από άτομα. Θα διαφωνήσω με αυτό που είπατε. Πιστεύω ότι φαινόμενα βίας φυσικά υπάρχουν και στα οποία η αριστερά, η άκρα αριστερά τα έχει αντιμετωπίσει με συγκατάβαση και η ίδια τα έχει αναθρέψει. Αλλά μου φαίνεται λάθος και σας καλώ να ξανασκεφτείτε την αιτιακή συσχέτιση που κάνετε μεταξύ αυτών και της ιστορικής παρουσίας του ναζισμού στην Ελλάδα. Θα ήταν δηλαδή λάθος να πούμε ότι ο ναζισμός υπάρχει επειδή κάποιοι στην αριστερά, δεν ξέρω εγώ τι, έχουν εκθέσει φαινόμενα ανομίας και πάει λέγοντας. Όχι, απλά υπάρχει αυτή η λογική που εκφράζει ο Χρήστος Παπάς και ο Παναγιώτας. Ακριβώς, υπάρχει αυτός ο αντίλογος, υπάρχει αυτή η λογική. Δεν έχω ακούσει αυτόν τον αντίλογο εδώ. Δεν τον έχω ακούσει, ειλικρινά σας μιλάω. Δεν είναι στο επίπεδο του λόγου, νομίζω, κύριε Χριστόπουλο, ούτως ή άλλως. Ακριβώς. Δηλαδή, ότι δεν τους νοιάζει τους ανθρώπους αυτό. Όχι, γιατί υπήρχε και μια γραμμή, θυμάμαι, επειδή έχουμε και αυτή την παρουσία, ας πούμε, στο διαδίκτυο και τρώμε διάφορα συναπάντηση. Υπήρχε μια λογική, όχι ρε παιδιά, δεν υπάρχει λογική να τους απομονώσουμε, να του αναδείξουμε τις παράνομες δράσεις τους. Πρέπει να συνετίσουμε τους ψηφοφόρους τους με σύνεση και να τους πούμε ότι η δημοκρατία έχει πολλά καλά. Έχω την αίσθηση ότι όσο θεριεύει αυτό το πράγμα, δεν ξέρουμε ποιο είναι το ταβάνι του, και ο άλλος εκφράζεται από τον Παναγιώταρο, το μόνο που μπορούμε να ελπίσουμε είναι να μην αυξηθεί η ισχύς της παρουσίας του Παναγιώταρου και των ψηφοφόρων του Παναγιώταρου στην ελληνική κοινωνία. Δεν νομίζω ότι είμαστε σε θέμα πειθούς επαναφοράς ή οτιδήποτε. Πρέπει να περάσουν πάρα πολλά χρόνια. Εγώ είπα αυτό που είπα, διότι θεωρώ ότι ένα από το βασικό εμπόδιο στο να φτιαχτεί ένα σοβαρό αντιναζιστικό μέτωπο στην Ελλάδα σήμερα είναι η λεγόμενη θεωρία των δύο άκρων. Κοιτάξτε. Συμφωνώ και είμαι εξίσου και περισσότερο κριτικός από ό,τι ενδεχομένως να φαντάζεσαι απέναντι σε φαινόμενα βίας τα οποία και έτσι τα οποία είτε καλλιεργήθηκαν είτε τα ανέχθηκε η αριστερά από τη μεταπολίτευση και ως τα σήμερα. Αυτό είναι ένα πράγμα. Από την άλλη όμως, αν τη στιγμή που τίθεται ένα ζήτημα άμυνας, θεσμικής οράκης της δημοκρατίας, λέμε ότι ξέρετε μα και η αριστερά τα έχει κάνει αυτά και άρα αυτοί είδαν και τα κάνουν από την αριστερά, τότε ουσιαστικά υπονομεύουμε το ίδιο το επιχείρημά μας. Λοιπόν, σας είπα, η βία είναι υπαρξιακό παρακολούθημα του ναζισμού. Χωρίς βία δεν νοείται ναζιστικός λόγος. Η δύναμή του είναι η βία του και όχι δηλαδή το μήνυμά του είναι η βία. Σε αυτό πρέπει να επιμείνουμε. Το δεύτερο που πρέπει να κάνουμε είναι ότι πρέπει με κάθε τρόπο να αντιληφθούμε όλοι ότι άλλο αυτό και άλλο όλα τα άλλα, έτσι, άλλο αυτός που λέει ότι εγώ, έτσι, αυτό για μένα είναι το πιο κρίσιμο. Και από εκεί ύστερα σε όλα τα υπόλοιπα, τα πολύ κρίσιμα υπόλοιπα, διότι φυσικά και τα υπόλοιπα τα οποία χωρίζουν ή ενώνουν την ελληνική κοινωνία είναι μείζωνα κοινωνικά, πολιτικά και ιδεολογικά διακυβέρματα, να κρατήσουμε, να κάνουμε μια οικονομία δυνάμεων και να διαφωνούμε συντεταγμένα. Διότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ενώπιον μιας κατάστασης, ένας δείκτης ιστορικής προβλεψιμότητας στα πολύ χαμηλά του, με μια κοινωνία διαλυμένη. Και σε ό,τι αφορά αυτό που είπατε στο τέλος, για μένα το ζητούμενο είναι τι. Δεν μπορείς να αλλάξεις τα μυαλά αυτών των ανθρώπων. Ή, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι η πολιτική επιρροή του ναζισμού να περιοριστεί είτε στον κλασικό πυρήνα της συμμορίας, διότι η συμμορία αυτή υπάρχει εδώ και 25 χρόνια, δεν έγινε τώρα. Έτσι, η Χρυσή Αυγή υπάρχει από τα μέσα της δεκαετίας του 80. Λοιπόν, είτε να απομονώσει τον πυρήνα αυτόν με κάθε τρόπο και κυρίως να τον θέσει ενώπιον των ποινικών του ευθυνών για τις εγκληματικές πράξεις. Να τους ταράξουμε στην νομιμότητα, όπως έχει υποθεί.
Όχι, τι να τους αράξουμε εδώ πέρα, δεν έχουμε κάνει τίποτα. Είδατε προχθές στην αστυνομία. Δηλαδή αυτό ήταν τραγικό. Αδιανόητο. Ναι. Αυτά είναι τρομερά πράγματα. Εδώ συζητάμε δηλαδή κατ' ουσίαν για πραξικόπημα. Μια αστυνομία δηλαδή η οποία δεν υποτάσσεται στο κράτος. Ούτε καν στη στάση ενός ανθρώπου που τραβάει συλληφθέντα από την κλούβα. Δηλαδή. Ακριβώς. Λοιπόν, άρα το πρώτο πράγμα είναι να έρθουν ενώπιον των ευθυνών τους αυτοί οι οποίοι κάνουν εγκληματικές πράξεις. Ο δεύτερος κύκλος αυτού του κόμματος είναι ο σκληρός πυρήνας της ελληνικής ακροδεξιάς. Γιατί μην ξεχνάτε ότι η ακροδεξιά είναι βαθιά ριζωμένη στην ελληνική πολιτική κουλτουρική ιστορία. Ναι, το γεγονός ότι είχαμε τη Χούντα και μετά τη Χούντα είχαμε αποχουντοποίηση του στρατού και των σωμάτων ασφαλείας και πάει λέγοντας. Και μετά πιτζάμες και διάφορα περίεργα. Έτσι. Ναι. Ακριβώς. Θέλω να σας πω δηλαδή τα υψηλά εκλογικά ποσοστά ας πούμε της Χρυσής Αυγής στους νομούς Λακωνίας, Μεσσηνίας, Αργολίδας, Κορινθίας δεν σχετίζονται με το έντονο μεταναστευτικό πρόβλημα που έχουν οι νομοί αυτοί. Έτσι. Νοήτο εδώ. Λοιπόν, και το τρίτο, να καταφέρουμε με κάθε τρόπο να αποσυνδέσουμε τους αφηνιασμένους, αγανακτισμένους, μικροαστούς, μεσαία στρώματα πόλης που διαλύονται, συμφλίβονται από την διοχέτευση της αγανάκτησής τους στον ναζισμό. Ναι. Αυτά είναι τα που έχουμε. Δηλαδή, εδώ θέλει σοβαρή πολιτική δουλειά στο τρίτο και κυρίως θέλει μια θεσμική δουλειά στο πρώτο. Ναι, δεν είναι δυνατόν να υπάρχει ατιμωρησία στην Ελλάδα με τόσο συστηματικό τρόπο. Ναι. Προφανώς. Και αυτό εξητάρει αυτές τις Φυσικά, εγώ να σας πω ένα απλό πράγμα. Μεθαύριο κάνουμε την εκδήλωση εμείς την Τρίτη. Αυτή είναι την εκδήλωση ως Ελληνική Ένωση για τα Δικαιώματα. Ο Θεός δεν έχει ανάγκη εισαγγελέα. Ναι, για τη βλασφημία. Λοιπόν, εγώ θέλω να μιλήσω ελεύθερα μεθαύριο. Εγώ θέλω οι 10 καλεσμένοι να μιλήσουν ελεύθερα. Και θέλω όποιος διαφωνεί να πει εγώ διαφωνώ γι' αυτό και γι' αυτό. Δεν μπορώ να σκέφτομαι το 2012 αν θα μιλήσω ελεύθερα. Ναι. Καταλάβατε τι γίνεται. Και ναι, με ένα πολύ ενδιαφέρον ετερόκλητο μείγμα. Θέλω να πω και δικηγόροι από την Ένωση, ο Μιχάλης Τσαπόγας, ο Σταύρος Ζουμπουλάκης, ο Στρατής Μπουρνός, διαφορετικές προσεγγίσεις σε ένα θέμα. Φυσικά. Στο κεντρικό κτίριο του Πανεπιστημίου Αθηνών την Τρίτη στις 6.30. Ναι, αν φανταζόμαστε ότι όλα αυτά είναι επικίνδυνες αποστολές πια, ας πούμε, γιατί ποιος ξέρει τι μπορεί να γίνει απ' έξω ή τι θα μου κάνουν μετά, ναι, το έχουμε χάσει εντελώς το παιχνίδι. Γι' αυτό σας λέω. Για τα αυτονόητα παλεύουμε, για τα πολιτιακά αυτονόητα. Ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.